Μπορείς να μου το πεις άλλη μια φορά? Το διευχόν των Αγίων Πατέρων. Όχι, το πάτε λιμόν. Πάτε λιμόν, αυτό που έλεγε. Όχι, δεν ξεκινάει έτσι. Πες το Πένι, πώς ξεκινάει. Όταν είναι μεσημέρι, εγνώρισε το φαγητό με τον Άγιο χέρι. Διεσκώ των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησου και σώσε με εμάς. Αμήν. Καλή σας όρεξη. Μπράβο, μπράβο. Τι να πούμε τώρα, Γιώργο? Μη σας ξανακούσω να κάτσετε να φάτε και να μην λέει πρώτα την προσευχή το πινελοπάκι μας. Πρώτα θα λες την προσευχή και μετά θα τρώμε. Εντάξει? Την ξέρεις όλοι, Καλή σας όρεξη.